Τι να πω, ήταν ένα παιχνίδι δυνατό, όπως ήταν αναμενόμενο, ένα ντέρβι. Γινόταν το πρωτάθλημα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που το πήραμε, με πολλές ελλείψεις, με 1002 προβλήματα. Μας στήριξε ο κόσμος, οι προέδροι, προπονητής και καταφέραμε πάνω το πρωτάθλημα. Αυτός ήταν ο στόχος από την αρχή. Χαίρομαι πολύ γι' αυτό, το αξίζαμε πιστεύω. Αυτά. Θες να αφιερώσεις κάπου αυτό το πρωτάθλημα? Στον κόσμο του Καρδικιού, στον προπονητή και σε όλα τα παιδιά που είναι στο συμβούλιο, γιατί τρέχουν. Δεν είναι εύποροι και τρέχουν με 1000 ζόρια και αυτά να βρουν λεφτά, να είναι η ομάδα εκεί που πρέπει να είναι. Τι θέλω να ανέβουμε. Στόχος είναι αυτός, πρωτάθλημα, άνοδος. 50-50 είναι, ανεβαίνουν δύο ομάδες που δεν έχουν κάτι καλύτερο από εμάς. Θα τα παίξουμε όλα για όλα. Και του χρόνου σιγά με εθνική. Το ευχαριστώ πολύ. Ποια τα συναισθήματα? Μόνο χαρά υπάρχει αυτή τη στιγμή. Ένα πολύ δύσκολο μάτς, μια πολύ καλή ομάδα. Αποδείξαμε ποια είναι τα αφεντικά στο νομό. Με τα πολλή δουλειά με όλα τα παιδιά από την αρχή της χρονιάς. Αυτά, δεν έχω κάτι άλλο να πω. Πολλά συγχαρητήρια στους παίκτες μου, στον προπονητή, στη διοίκηση, σε όλους, στον κόσμο μας. Αυτά. Τώρα κοιτάμε τα μπαράζ. Το μάτς να είναι ξεχωριστά. Πάμε να τα παλέψουμε, δεν θα χάσουμε κάτι. Ανεβαίνουν δύο. Ήταν ένα ντέρμπι σε όλες τις γραμμές. Η αντίπαλη ομάδα είχε ένα χαμένο πέναλτι, μπορούσαν να προηγηθούν για να πάρουν αυτό το πρωτάθλημα. Το πήραμε εμείς. Έτσι είναι αυτά τα μάτς. Συνεχίζουμε. Τα μπαράζ είναι πολύ πιο δύσκολα από ό,τι ήταν το σημερινό παιχνίδι. Είναι 6 αγώνες ακόμη. Θα προσπαθήσουμε να βγούμε στη γάμα εθνική. Αφιερώνεις κάπου? Ναι, αφιερώνω στην οικογένειά μου, στην κοπέλα μου, σε όλους όσους με ακολουθούν από την Πρέβεζα. Κάνω τόσα χιλιόμετρα για μένα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε κανένα. Θα ήθελα να δώσω για άλλη μια φορά ένα μεγάλο μπράβο στον κόσμο μας που ήταν εδώ και μας στήριξε και αυτή τη χρονιά. Μας στήριξε ακόμα περισσότερο στα δύσκολα, όσο η ομάδα μας ήταν πίσω στο πρωτάθλημα, ήταν δίπλα μας και εντός και εκτός έδρας. Θέλω να δώσω επίσης συγχαρητήρια στους συμπαίκτες μου, γιατί δεν πέσανε στο τρυπάκι όλης της χρονιάς κάποιον που μας απαξιώσανε. Μιλήσανε με πολύ υποτιμητικά λόγια για μας. Εμείς όμως απαντήσαμε μέσα στο γήπεδο, όχι στα καφενεία, όχι στα Facebook. Είμαστε πρωταθλητές εδώ, μέσα στο χορτάρι. Πρόεδρος.